Ακριβώς. Είναι ο κύριος Απόστολος Ιώκας, μέλος της νεολαίας του Πασόκ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε εδώ σήμερα. Σας ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση, εκπροσωπώντας την νεολαία Πασόκ αλλά και εν γέννη τους νέους. Και είμαι επίσης και εκπρόσωπος και πρόεδρος του Τοπικού Συμβουλίου Νέων Μοσχάτου, οπότε εκπροσωπούμε κατά κάποιο τρόπο και την τοπική αυτοδιοίκηση. Πολύ ωραία, και η τοπική αυτοδιοίκηση ήταν στη συζήτηση. Και τέλος, κύριε Σιώκα, σήμερα σβήσατε ένα κεράκι στην εξουσία. Τι αποκομείτε εσείς από αυτή τη λειτουργία της κυβέρνησης, πώς στάθηκε όλο αυτό το χρόνο? Όπως και να το κάνουμε, αυτός ο ένας χρόνος ήταν πάρα πολύ δύσκολος. Δεν θα έρθουμε εμείς ούτε να πανηγυρίσουμε ούτε να σβήσουμε τα κεράκια. Τα κεράκια θα σβηστούν στα 4 χρόνια, όταν θα τελειώσει το έργο της αυτή η κυβέρνηση. Δεν είμαι εδώ πέρα για να υπερασπιστώ ούτε για να κατηγορήσω το τι έχει γίνει. Είμαι για να εξηγήσω κατά κάποιο τρόπο πώς το βλέπουν οι νέοι, πώς βλέπουν αυτή τη χρονιά. Ήταν πάρα πολύ δύσκολη, ανεξαρτήτως του ποιος κυβερνούσε. Το μνημόνιο, η Τρόικα, όλα αυτά που περιστρέφονται γύρω από τις συζητήσεις σε όλα τα πάνελ είναι κάτι που έχει δυσαρεστήσει τον κόσμο και βιώνει ίσως την πιο μεγάλη οικονομική κρίση. Ο νέος του Πασόκ, όλο αυτό το χρονικό διάστημα, τι λέει ακριβώς για το μνημόνιο? Ο νέος του Πασόκ είναι και αυτός νέος. Δηλαδή, βιώνει την ανεργία, βιώνει τις δύσκολες συνθήκες, βιώνει τα προβλήματα που υπάρχουν. Από εκεί και πέρα, το πώς το βλέπουμε εμείς, το βλέπουμε και ως μια ευκαιρία. Δηλαδή, για μένα το μνημόνιο είναι το αποτέλεσμα. Πρέπει να δούμε και τις αιτίες που υπήρχαν. Και οι αιτίες, κατά τη γνώμη μου, πηγαίνουν 30 χρόνια πίσω. Είναι μετά τη μεταπολίτευση που λέμε, είναι η γενιά του Πολυτεχνείου. Δηλαδή, εμείς ως νέοι ανεξαρτήτως κόμματος πρέπει να δούμε τα αίτια που μας φτάσανε εδώ πέρα και να κατηγορήσουμε. Ναι, είσαστε κι εσείς εμέσως πλην σαφώς θύματα εντός εισαγωγικών των πολιτικών που ακολούθησαν και τα δύο μεγάλα κόμματα. Και τα δύο μεγάλα κόμματα, βεβαίως. Εκεί πρέπει να γίνει και κριτική και όχι στο τι έγινε τώρα για να σωθεί η χώρα και τι συνθήκες είχε ο Πρωθυπουργός. Θα σας ρωτήσω μετά και για την εξεταστική και την οικονομία, γιατί έχει προκαλέσει μεγάλους τριγμούς στο κόμμα και το γνωρίζετε. Παράδειγμα, να σας πω ότι έχω πάρα πολλούς φίλους οι οποίοι λένε ότι πήραμε 7-8 μιλώντας με καθηγητές ο οποίος ήταν κομματικοποιημένος. Έτσι πάντα γίνεται. Δηλαδή, όταν κάποιος ήθελε να περάσει ένα μάθημα, το έλεγε σε ποιο κόμμα είσαι, πήγαινε λοιπόν στον καθηγητή, θα κάνω αυτό, θα κάνω εκείνο και αμέσως τον παίρναγε το μάθημα. Το γνωρίζετε αυτό από μέσα, νομίζω από κοντά, έτσι δεν είναι, κύριε Σιώκα? Εντάξει, οι γενικεύσεις είναι λίγο επικίνδυνες. Γενικά υπήρχαν εκφυλιστικά φαινόμενα στα πανεπιστήμια και στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Δεν χρειάζεται να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Αυτό ακριβώς. Δεν χρειάζεται, επειδή είμαστε νέοι εδώ όλοι, πρέπει να λέμε αλήθειες, να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Έτσι. Ο στριφτοκαμιλισμός στην Ελλάδα έχει κάνει πάρα πολύ κακό και μπορούμε να συζητήσουμε για όλα τα θέματα, αλλά τα ελληνικά πανεπιστήμια εμείς ως νέοι τα έχουμε βιώσει και οι ίδιοι εκ των έσω. Σίγουρα χρειάζονται δομικές αλλαγές και όχι αλλαγές του τύπου να πετάξουμε τους αιώνιους φοιτητές ή κάτι τέτοια πυροτεχνήματα που είχαν γίνει, θεωρώ, από την κυρία Μαρκέτα Γιαννάκου. Πρέπει να δούμε στο σύνολο το ελληνικό πανεπιστήμιο. Δεν χρειάζεται να γίνονται συνέχεια μεταρρυθμίσεις για τις μεταρρυθμίσεις. Πρέπει να το δούμε σοβαρά, με συνένεση, με προτάσεις από όλους τους κομματικούς φορείς, από τους νέους, τους πριτάνεις, από όλους τους εμπλεκόμενους, για να φτιάξουμε σωστά πανεπιστήμια, ανταγωνίσιμα. Να μην χρειάζεται να πηγαίνουν οι νέοι, οι Έλληνες στο εξωτερικό, να αντιστρέψουμε αυτό και να έρχονται ξένοι να σπουδάζουν στην Ελλάδα, την κοιτίδα της δημοκρατίας και του πολιτισμού, και έτσι θα κάνουμε και καλό και στο συνάλλαγμά μας και στην οικονομία μας, γιατί έχουμε γενικά τις συνθήκες, τις καιρικές, όλες τις συνθήκες, και να φτιάξουμε σωστά πανεπιστήμια, να έρχονται να. Πρόκειται για επένδυση. Η κυρία Διαμαντοπούλου έχει αυτό το τομέα και όταν ήταν στην αντιπολίτευση. Σωστό. Πολύ σωστό. Οπότε εμείς είχαμε μια γενικότερη συνεργασία και έναν διάλογο, γιατί ξέρετε, όταν γίνεσαι και υπουργός, είναι δύσκολο και το πρόγραμμα που έχεις. Θεωρώ ότι είναι καταγεγραμμένες όλες αυτές οι θέσεις της νεολαίας Πασόκ, αλλά πέρα από αυτό θέλω να πω ότι εμείς έχουμε διαφωνήσει, δεν θα φοβηθούμε και να διαφωνήσουμε στο μέλλον, και με κεντρική επιλογή και του ίδιου του Πρόεδρου τότε με το Ιδιωτικό Πανεπιστήμιο. Το γνωρίζω αυτό, επειδή κάνω το κυβερνητικό ρεπορτάζ. Έκανα το Πασόκ όταν ήταν στην αντιπολίτευση για πολλά χρόνια. Γνωρίζω την νεολαία Πασόκ, η οποία έχει διασπαστεί για κάποιο χρονικό διάστημα. Για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Είχα συγκρουστεί με την εκάστοτε ηγεσία του Πασόκ και βεβαίως και με τον ίδιο τον Γιώργο τον Παπανδρέου. Γιατί το πίστευε, έτσι. Ήταν ένα θέμα που το ήξερε, όπως ήταν τα πανεπιστήμια, και εμείς προτείναμε καλύτερα δημόσια πανεπιστήμια. Ήξερε από παιδεία όμως ο Γιώργος Παπανδρέου. Φυσικά και ήξερε από παιδεία, και ήξερε και από παιδεία σε παγκόσμιο επίπεδο, γιατί είναι ένας πρωθυπουργός που έχει γυρίσει όλες τις χώρες και υπήρξε και σπουδαστή σε ξένα πανεπιστήμια. Από εκεί πέρα, δική μας πρόταση ήταν καλύτερα δημόσια πανεπιστήμια, που βλέπω ότι έχει γίνει αποδεκτή και αυτό πάμε να δημιουργήσουμε. Και είμαστε πολύ ευτυχείς. Τελειώσει αυτό το παραμυθάκι, δηλαδή να χαϊδεύουμε τα αυτιά όταν είμαστε αντιπολίτευση. Πήγαινε ο Γιώργος Παπανδρέου, πήγαινε κάτω, μίλαγε με βουλευτές για την Κόσκο, και σήμερα βλέπουμε αυτή την υποδοχή σε ένα πολύ μεγάλο ηγέτη. Δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Ήταν μια στρατηγική επιλογή και καλώς έγινε. Βλέπουμε... Σωστός. Εγώ πιστεύω ότι έκανε το πιο σωστό. Δεν διαφωνώ. Ο Γιώργος Παπανδρέου και ο Κώστας Καραμανλής, αυτό που έλεγε την Κόσκο. Αυτό που είπατε όμως για το ποιοι γνωρίζαν και όχι και αυτά να με συντρώει, καθόλου ότι ο Κώστας Καραμανλής γνώριζε την κατάσταση, γι' αυτό προκηρύχθηκαν και εκλογές, και γι' αυτό για πρώτη φορά στην ιστορία της μεταπολίτευσης βλέπουμε πρωθυπουργό να πηγαίνει σε εκλογές και ουσιαστικά αντί να τάζει, να κόβει και να μειώνει. Άρα ήταν κοινωνός του τι πάει να γίνει.
Από εκεί και πέρα το ΠΑΣΟΚ έχει πάρει μέτρα, δεν έχει σκεφτεί το πολιτικό κόστος. Είναι μια κεντρική απόφαση του κ. Παπανδρέου και επιτέλους πρέπει να υπάρξει ένας πολιτικός και γενικότερα όλη η πολιτική να μην σκέφτεται το πολιτικό κόστος. Είχαμε την απογραφή των δημοσίων υπαλλήλων, μπαίνει μια τάξη, είναι ο ΑΣΕΠ, να τελειώσουμε αυτή την ανεξιοκρατία. Είναι κάποια θέματα τα οποία είπαμε. Είναι οι επενδύσεις και με το Ισραήλ φτιάχνει μια στρατηγική συμμαχία σε επίπεδο οικονομικό. Είναι η Σαουδική Αραβία, γυρνάει όλο τον κόσμο για να φέρει επενδύσεις στην Ελλάδα, για να χτίσουμε. Γιατί χθες διάβασα μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη του κ. Λοβέρδου. Το μνημόνιο τελείωσε. Αν δεν πάρουμε τα μέτρα και την ανάπτυξη που πρέπει, θα στηθεί νέο γουδί. Εκεί πρέπει να μείνουμε. Μπορώ να διακόψω. Ένα λεπτάκι θα ήθελα να σταθώ στο μήνυμα του τηλεθεατή για τους νέους και το τι καινούργιο πρέπει να χαράξουμε. Εμείς έχουμε και ένα δυσάρεστο, δηλαδή, σαν είπαμε να χαράξουμε κάτι καινούριο και μας χρεώνουν όλες οι κυβερνητικές πολιτικές όλων των κομμάτων. Δηλαδή, λες Νεολαία Πασόκ, λες ο ΝΕΔ και ξαφνικά σου χρεώνουν τα πάντα, είσαι συνυπεύθυνος και συνένοχος. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε. Εμείς ξεκινάμε κάτι από το μηδέν και πρέπει να κριθούμε από το μηδέν. Όσον αφορά τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Ένα λεπτό πριν απαντήσετε. Πριν απαντήσετε, γιατί βλέπουμε τώρα στην κυβέρνηση, το έχουμε δει. Νομίζω ότι αυτό γίνεται και επί τη Νέα Δημοκρατία. Μιλάνε για τους διορισμούς. Βλέπω αρκετούς μετακλητούς υπαλλήλους και βλέπω αρκετούς και από την Νεολαία Πασόκ. Βεβαίως. Κοιτάξτε να δείτε, είμαστε χώρα της υπερβολής. Δηλαδή, εκεί που είχε γίνει το κράτος λάφυρο για όλους τους κυβερνώντες, εμείς ευαγγελιστήκαμε το open government. Από εκεί και πέρα. Σωστό. Ναι, υπήρχε ένα μέτρο και υπάρχει εδώ. Πάντως, κύριε Σιώκα, άμα πάτε σήμερα στο φύλλο ελληνικής κυβερνήσεως, θα δείτε πάρα πολλά που έχει χρώμα Νεολαία Πασόκ. Σας είπα, δεν θέλω να στουρθοκαμιλίζω. Από εκεί πέρα, κάποιες επιλογές όπως το μετακλητό συμβούλων είναι και επιλογές των υπουργών προσωπικές. Αυτοί θα χαράξουν το έργο. Κάποια στελέχη, δηλαδή το Πασόκ έτσι κι πήρε ένα ποσοστό 45%. Όπως είπε και ο κύριος Γεριλάνος παλιότερα, το 45% που θα προσλάβουμε θα είναι και Πασόκ. Δεν πρέπει να φτάσουμε στο άλλο άκρο, να μην προσλαμβάνουμε και Πασόκ για να μην γίνει αυτός ο λαϊκισμός. Όσον αφορά τις αυτοδιοικητικές εκλογές, μνημόνιο όχι. Μεγάλο λάθος γενικά στη χώρα μας. Πάμε σε ευρωεκλογές, βρίσκουμε κάτι άλλο. Οι ευρωεκλογές είναι ευρωεκλογές, οι αυτοδιοικητικές εκλογές είναι εκλογές. Γιατί πέφτουμε στην Πανανόφλουδα και δεν επιλέγουμε τον καλύτερο. Ένα λεπτό. Σε αυτή την Πανανόφλουδα θεωρώ ότι έχει πέσει και η Νέα Δημοκρατία, γιατί το αντιμνημόνιο δεν το εκφράζει μόνο η Νέα Δημοκρατία και γι' αυτό έχει και μεγάλο πρόβλημα στην περιφέρεια Αττικής. Ένα λεπτό. Σας λέω ότι κάνω αρκετά χρόνια το ρεπορτάζ του Πασόκ και γνωρίζω μέσα ακριβώς τι γίνεται. Ήξερα ότι πάρα πολλά πολιτικά στελέχη είπαν όχι στον κύριο Παπανδρέου. Βεβαίως. Αυτό μιλάτε για πολιτική μάχη. Απλά σας λέω ότι στο παρελθόν, στους προηγούμενους μήνες, έψαχνε ο κ. Παπανδρέου να βρει στελέχη τα οποία του είπαν όχι. Και νομίζω και ότι το πλήρωσαν ακριβά. Εντάξει, δεν είναι το θέμα. Όχι, δεν νομίζω. Μόνο η κυρία Μπατζελή γνώρισε την ήττα. Οι υπόλοιποι νομίζω ότι διαχειρίστηκαν καλά το τι έγινε και μάλιστα όχι τίποτα άλλο. Μεγάλωσε και το κυβερνητικό σχήμα. Θεωρώ πως δεν κρίθηκαν σε αυτόν τον ανασχηματισμό από την επιλογή που κάνανε να κατέβουν ή όχι και όπως είπατε, μόνο η κυρία Μπατζελή έμεινε εκτός κυβερνητικού σχήματος. Οι άλλοι κράτησαν τις θέσεις της. Και άλλοι κρίθηκαν. Είναι μια λογική, ας πούμε, παραπολιτική, δεν είμαι ενήμερος. Πάντως, αυτές στη μάχη, για παράδειγμα, επειδή έχετε κάνει κάποιες επιλογές εσείς στην αυτοδιοίκηση, νομίζω ότι δίνουν πολιτική. Αυτό ακριβώς. Δεν ήταν όλες πολιτικές, υπήρχαν και καθαρά αυτοδιοικητικές. Υπάρχουν καθαρά αυτοδιοικητικές, αλλά νομίζω ότι και με αυτά που, γιατί το είπα και προηγουμένως με τον κύριο Ταλιάνη, νομίζω ότι από αυτά που λέει ο Γιώργος Παπανδρέου σήμερα, χθες, προχθές και θα πει σίγουρα και στις περιφέρειες, 13 περιφέρειες που θα πάει, νομίζω ότι είναι κλασική πολιτική μάχη. Είναι μια μάχη κεντρική, ειδικά οι περιφέρειες. Ο Καλλικράτης και κάποιες καινούριες δομές που χαράζουν και πολιτική. Πλέον ο Καλλικράτης. Οι 9 περιφέρειες ή 8 που ευαγγελιζόσατε και λέτε ότι θα βαφτούν πράσινες, νομίζω ότι αυτό θα σας δώσει και το δικαίωμα να μιλήσετε για νίκη του Πασόκ, κλασική νίκη του Πασόκ, στον δρόμο που πηγαίνουμε για τις επόμενες εθνικές εκλογές. Θα είναι νίκη, θα είναι ήττα, οτιδήποτε για όλα τα κόμματα, ανάλογα με τα πρόσωπα. Δεν είναι νίκη της αυτοδιοίκησης, είναι νίκη του πολιτικού κόμματος. Γιατί κάποια πράγματα πρεσβεύει για την αυτοδιοίκηση, γι' αυτό το λόγο. Δηλαδή, κάτι πρεσβεύουμε για τον τρόπο που έχουμε φτιάξει τον Καλλικράτη, για την παιδεία, για την υγεία που θα χαράσετε μέσω Καλλικράτη. Οπότε, αν νικηθούν αυτές οι απόψεις, θα είναι πολύ θετικό για μας. Δεν πρέπει να το γενικεύουμε ότι είναι νίκη γενικά του Πασόκ. Είναι νίκη των προσώπων που έχουμε επιλέξει. Κύριε Παπαδόπουλε, επειδή. Λύσουμε την απορία. Είναι αυτό που είπαμε για την Νεολαία Πασόκ. Η κυρία Λίνα φαίνεται πως γνωρίζει. Γνωρίζει ότι η Νεολαία Πασόκ τα τελευταία 3-4 χρόνια νομίζω ότι δεν ήταν και ό,τι καλύτερο μπορούσε να έχει ένα κόμμα. Από το 2007 και πλέον έχει αναστηθεί. Σωστό. Και χαράσουμε ένα έργο. Από εκεί πέρα για τον κύριο Καραμαλή, εκτός από την ειλικρίνεια, χρειάζεται και αποτελεσματικότητα. Δηλαδή, αν έχει αποτύχει αυτό. Θα σας ρωτήσω για τη συνέχεια για τον κύριο Καραμαλή, όσο μας παίρνει και η ώρα. Θέλω να ακούσω λίγο για τις δημοτικές και περιφερειακές εκλογές. Πού είστε υποψήφιος? Είμαι και υποψήφιος στον ενοποιημένο Δήμο Μοσχάτου Ταύρου. Γενικά για τους νέους θεωρώ ότι πρέπει να στηρίξουμε όλους τους νέους. Θα χαιρετήσω και το συμβολισμό της υποψηφιότητας του κ. Κικίλια. Από εκεί πέρα φυσικά δεν θεωρώ ότι είναι και ενδεδειγμένη επιλογή, αλλά κάθε κόμμα θα κάνει τις επιλογές της.
Πρέπει να έχουμε νέους. Δεν θέλουμε νέους όμως νεροκουβαλητές ή απλά να κλείνουν ένα ψηφοδέλτιο. Πρέπει να υπάρχει μια στρατηγική στήριξη των νέων. Γι' αυτό και εγώ σε αυτό το Δήμο, που υπήρξα και πρόεδρος του Συμβουλίου Νέων του Μοσχάτου, και πρέπει να δούμε και αυτούς τους θεσμούς, τα τοπικά συμβούλια νέων, να τους ενισχύσουμε. Θεωρώ ότι μπορεί να γίνει ένα μεγάλο έργο σε τοπικό επίπεδο, να μπουν οι νέοι που έχουν απαξιώσει την πολιτική και να προσφέρουν από αυτό το μετερρύζι, ασχέτως αν προέρχονται από κάποιο κόμμα ή όχι, όπως προέρχομαι εγώ. Και βλέπω μια διάθεση γενικά σε όλα τα κόμματα να έχουν τοποθετήσει οι υποψήφοι νέους ανθρώπους. Θέλω να πάω λίγο να μιλήσω για τον Κώστα Καραμαλή και τον Κώστα Σιμίτη. Ο κύριος Σιώκας. Βλέπουμε ένα περίεργο παιχνίδι τις τελευταίες ημέρες. Και το λέω αυτό. Γνωρίζετε ακριβώς το τι έχει γίνει με την εξεταστική και με την οικονομία, τα όσα είπε ο Γιώργος Παπαδρέου στο Μέγαρο Μαξίμου, παρουσία που είμαστε όλοι εμείς οι δημοσιογράφοι. Βγήκε ο Κώστας Σιμίτης. Τι ακριβώς γίνεται με αυτή την ιστορία? Αυτή η κολόνια κρατάει χρόνια. Δεν πρέπει να υπάρχει ένα τέλος? Εντάξει, σίγουρα δεν θα βάλω εγώ αυτό το τέλος, αν υπάρχει ή όχι. Θεωρώ ότι γενικά οι εξεταστικοί πρέπει να γίνονται όταν υπάρχουν σοβαρά θέματα και να γίνονται εξεταστικές σε βάθος και να βρίσκουμε τα προβλήματα. Από εκεί και πέρα, ο κύριος Σιμίτης ήταν και ο πρωθυπουργός που έβαλε την Ελλάδα στην ΟΝΕ. Εκεί κριθήκαν και τα στοιχεία και επιτελέστηκε ένα οικονομικό άλμα. Το μεγάλο πρόβλημα θεωρώ ότι έγινε με την απογραφή, τη μεγάλη απογραφή του 2004, που συνειδητά κάναμε τους εαυτούς μας πιο φτωχούς και τώρα πληρώνουμε αυτά που πληρώνουμε.